Ραούλ Μπράβο. Ο Μαουενέ, ο Φετφατζίδης. Ζαϊρέι. Το Γαλανόπουλο θα βγάλει τη σέντρα για τον Πάντελιτς. Αυτός στριφογυρίζει, απέφυγε τον αντίπαλό του. 1-0. Ο Ολυμπιακός με μια κλασική κίνηση center for από τον Μάρκο Πάντελιτς. Έξι γκολ στο πρωτάθλημα για τον Σέρβο που πηγαίνει εκεί με τον κόσμο να πανηγυρίσει αυτό το τέρμα. Ήταν αρκετά 5 λεπτά ασφικτικής πίεσης για τους ερυθρόλευκους για να ανοίξουν την άμυνα του Πανσεράικου. Σίγουρα, Γιώργο, το δεύτερο ημίχρονο δεν έχει καμία σχέση με το πρώτο, τουλάχιστον αυτά τα πρώτα λεπτά. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Πάντελιτς. Προσπάθεια πραγματικά μεγάλου σέντερφορ. Πέφυγε τον Κέρλα, δεν τον πρόλαβε ο Μαουενέ. Και θα δει και κάρτα ο Πάντελιτς για τον τρόπο που πανηγύρισε.